αγκαλιά σου τώρα. Δεν θέλω. Σκάσε και βάλτε αγκαλιά σου, είπα. Το πήρες από το σπίτι, θα μόνος άντρας σπιτιού. Ποιος δεν μας βοηθήσει εμάς. Σκάσε! Ναι, βέβαια, μαζί θα πάμε. Σκάσε! Κοιμάται και ροχαλίζει εδώ γαϊδούρι, δεν μ' αφήνει να κοιμηθώ. Σκάσε! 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 Σας έφερα 5 αντίγραφα από το σενάριο. Την κονόμα το ρίξα, αγόρι μου, πάρ' το είδηση. Ποια είναι αυτή? Τι φούπια φούρα, 5 φορές την έχεις δει το πρωί. Τι κούκλα είναι αυτή σήμερα, Νάτι. Τι ώρα θα αρχίσει το γύρισμα? Έβγαλε στο κομπιούτερ τον προϋπολογισμό. Πάρα πολύ καλό το πόδι της. Βάμο, πινιό.